ούτε η κατακραυγή για τη δολοφονία του Παύλου Φίσα κατάφερε να βάλει όπως φαίνεται φρένο στις επιθέσεις και τους τραμπουκισμούς των Χρυσαυγητών εναντίον μεταναστών και αντιφρονούντων. Μία μόλις μέρα μετά τη δολοφονία του 34χρονου μουσικού από χέρι Χρυσαυγήτη και αμέσως μετά το μεγάλο αντιφασιστικό συλλαλητήριο που διοργανώθηκε στην περιοχή, ένας ακόμη αντιφασίστας μπήκε στο στόχαστρό τους. Όταν επιστρέφαμε, κάποιοι που συμμετείχαμε στην κινητοποίηση για να πάρουμε τα οχήματα τα οποία είχαμε αφήσει στο σημείο της δολοφονίας, από το δεύτερο ρεύμα περάσανε δύο μηχανές. Στη μία ήταν πάνω μέλη της Χρυσαυγής γνωστά στην περιοχή, τα οποία φωνάζανε ότι δεν σε πετύχαμε, είσαι ο επόμενος. Σύμφωνα με καταγγελίες, οι επιθέσεις από Χρυσαυγήτες συνεχίστηκαν εναντίον μεταναστών και σε άλλα σημεία της Αθήνας λίγες μέρες μετά τη φωνική επίθεση στο Κερατσίνι. Όπως αποκάλυψε ο γραμματέας της οργάνωσης Γιατροί Χωρίς Σύνορα στην εκπομπή Μέγκα Σαββατοκύριακο, δύο μόλις μέρες μετά τη δολοφονία του Παύλου, ένας Πακιστανός χτυπήθηκε άγρια από Χρυσαυγήτες μέρα μεσημέρι στο Γκάζι. Είχαμε ένα νέο κρούσμα και εμείς. Κάποιος ο οποίος χτυπήθηκε στο κέντρο της Αθήνας από ομάδα με μηχανάκια με ένα στήλο του baseball και τον οποίο θα τον χτυπούσαν, θα τον αποτελείωναν Πακιστανό στην καταγωγή αν δεν σταματούσε ένας οδηγός ταξί για να κάνει πολύ μεγάλο θόρυβο και να φύγουν.